Βρισκόμαστε και πάλι στο ρέμα του Δεντροποτάμου. Είναι η δεύτερη φορά που τραβάω βίντεο σε αυτή την περιοχή. Δυστυχώς δεν φαίνεται κάτι να έχει αλλάξει. Εδώ κοιτάξτε, το σκατό συνεχίζει να πέφτει ακέραιο. Μπορείτε να δείτε και κομμάτια από σκατά μέσα σε αυτό το ποτάμι, που είναι και από τα πιο βρώμικα ποτάμια της χώρας και το πιο βρώμικο ποτάμι της Θεσσαλονίκης. Εδώ είναι η έκτη προβλήτα του λιμανιού. Από την άλλη είναι η προβλήτα της Αγίας Ηρακλής. Και πιο πέρα η θάλασσα που πάει προς το Καλοχώρι. Εκεί είναι κάπως καλύτερα τα πράγματα. Είναι λίγο πιο καθαρή η θάλασσα εκεί. Αλλά σε αυτό το σημείο η θάλασσα είναι πάρα πολύ βρώμικη. Εδώ η ρύπανση έχει χτυπήσει κόκκινο και η βρώμα εννοείται. Γιατί αυτό το ποτάμι ουσιαστικά είναι γεμάτο με τα κατέργαστα απόβλητα και λίμματα από τις χαμηλές περιοχές της Δυτικής Θεσσαλονίκης. Πάμε και απέναντι, εδώ είναι το ρέμα του Δεντροποτάμου απέναντι. Να προσέξουμε μόνο γιατί η κίνηση είναι λίγο αυξημένη στο λιμάνι. Από εδώ είναι το λιμάνι της Θεσσαλονίκης που ξεκινάει από την έκτη προβλήτα. Εδώ φαίνονται και οι Χερανοί. Εδώ είναι η άλλη πλευρά του βρωμερού ρέματος του Δεντροποτάμου. Εδώ κοιτάξτε, μέσα στη βρώμα, ακατέργαστα αστικά λίμματα καταλήγουν σε αυτό το ρέμα. Εντελώς ακατέργαστα. Και δυστυχώς ακόμα αυτά τα λίμματα των χαμηλών περιοχών της Δυτικής Θεσσαλονίκης, δηλαδή μιλάμε για Μπελόκηπους, για Μενεμένη, για Δεντροπόταμο, ίσως και κάποιες περιοχές του Κορδελιού και της Διαλογής, τα οποία δυστυχώς καταλήγουν ακατέργαστα και δεν έχω καταλάβει γιατί δεν έχουν συνδέσει ακόμα αυτά τα απόβλητα με το κεντρικό βιολογικό της Σύνδου, ώστε να σταματήσει αυτή η ρύπανση, η οποία είναι επικώς απαράδεκτη. Εδώ είναι η ντροπή της Θεσσαλονίκης, κυριολεκτικά. Εδώ η παραγωγή της κουράδας, φαίνεται και ο Δεντροπόταμος, η παραγωγή της κουράδας, επαναλαμβάνω. Εδώ φαίνονται τα παλιά βυρσοδεψία, τα οποία έχουν κλείσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και τα γκρεμίζουν σιγά σιγά. Να και κάτι καλό που κάνουν, με πρωτοβουλία του Περιφερειάρχη Αποστόλου Τζιτζικώστα. Ο δήμαρχος των Μπελοκήπων Μενεμένης, κύριος Κυρίζογλου, έχει δείξει μεγάλο ενδιαφέρον για να καθαρίσει αυτό το μέρος επιτέλους. Να καθαρίσει αυτή η μπόχα, αυτό το σύχαμα εδώ πέρα. Αλλά δυστυχώς ακόμα ό,τι και να έχει κάνει δεν φαίνεται να έχουν αποδώσει οι προσπάθειες του. Και μακάρι να αποδώσουν, γιατί πρέπει επιτέλους να δοθεί λύση σε αυτό το πρόβλημα, που είναι η ξεφτύλα της Θεσσαλονίκης και όλης της Ελλάδος. Εδώ είναι κυριολεκτικά Ουγκάντα. Λες και είμαστε στην Ουγκάντα ή στην Ινδία, στο Γάγκη, εκεί που κολυμπάνε στα σκατά. Γιατί αυτό το ποτάμι μοιάζει πάρα πολύ με το Γάγκη. Εδώ κοιτάξτε το σκατό. Τα σκατά πως επιπλέον στο ποτάμι. Εδώ κοιτάξτε. Κοιτάξτε ένα μαύρο χάλι. Δηλαδή τα βλέπει κανείς και πραγματικά του γυρίζει το μυαλό. Εδώ φαίνεται να σχεδιάζουν να χτίσουν μια νέα γέφυρα. Αλλά τι να το κάνεις αυτό τώρα. Εδώ άλλα είναι τα προβλήματα και αυτοί άλλα κοιτά να κάνουν. Αντί να λύσουν το βασικό πρόβλημα εδώ, που είναι η ρύπανση του Δεντροποτάμου, που είναι το πιο βρώμικο ποτάμι της Θεσσαλονίκης και ένα από τα πιο βρώμικα ποτάμια όλης της χώρας, όλης της Ελλάδος, το οποίο καταλήγει εδώ. Εδώ καταλήγει, σε αυτό το σημείο, που είναι και η πιο βρώμικη θάλασσα. Εδώ στην παραλία του Δεντροποτάμου, που κάποτε ο κόσμος